Βγήκαν τα αποτελέσματα του ΑΣΕΠ και βλέπεις λάθη στα μόρια σου. Άκου τι πρέπει να κάνεις. Πρώτα, ξεκαθαρίζουμε σε ποιο στάδιο είμαστε. Στα προσωρινά αποτελέσματα κάνουμε ένσταση. Συνήθως μέσα σε 10 μέρες. Το λάθος πρέπει να είναι του ΑΣΕΠ. Για παράδειγμα, εσφαλμένη μοριοδότηση προσόντος ή λάθος υπολογισμός εμπειρίας. Μεγάλη προσοχή εδώ. Η ένσταση δεν είναι δεύτερη ευκαιρία για δικά σου λάθη. Δεν ανεβάζεις τώρα έγγραφο που δεν υπέβαλες εμπρόθεσμα. Δεν προσθέτεις προσόν που δεν δήλωσες στην αίτηση. Η ένσταση διορθώνει λάθη της διοίκησης, όχι του υποψηφίου. Από την άλλη, μετά τους οριστικούς πίνακες, υπάρχει η αίτηση θεραπείας, η οποία ασκείται συνήθως μέσα σε 45 μέρες. Αλλά δεν μπορείς να την κάνεις για τον ίδιο λόγο, τον οποίο είχες ήδη προβάλει με ένσταση. Χρειάζεται κάτι που προέκυψε μετά ή δεν μπορούσες να το γνωρίζεις στα προσωρινά. Δηλαδή, χρειάζεται να έχει προκύψει ένα νέο στοιχείο. Και αν ούτε αυτό αποδώσει, το τελευταίο χαρτί είναι η δικαστική προσφυγή κατά του ΑΣΕΠ στο αρμόδιο διοικητικό δικαστήριο. Κατά κανόνα, μέσα σε 60 μέρες από τη δημοσίευση των οριστικών αποτελεσμάτων. Στο ΑΣΕΠ δεν αρκεί να έχεις δίκιο. Πρέπει να κάνεις τη σωστή κίνηση στο σωστό χρόνο. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Επικοινώνησε μαζί μου για ό,τι χρειάζεσαι.